Φίλες και φίλοι, συμπολίτες μου της Ανατολικής Αττικής. Ονομάζομαι Ευρώπη Κοσμίδη και είμαι πολιτικός μηχανικός. Ποντιακής καταγωγής και από τους δυο μου γονείς, γεννήθηκα και μεγάλωσα στις Αχαρνές. Δεν αρνούμε την πολιτική μου ιδεολογία, μα σ' ό,τι αφορά την περιφέρεια, πάσχω από κομματική αχρωματοψία. Ο Δήμος Αχαρνών, ένας από τους μεγαλύτερους δήμους της Αττικής, οφείλει και πρέπει να έχει εκπρόσωπο στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Στις εκλογές του Μαΐου ζητώ με την ψήφο σας να το κάνουμε πράξη. Πάμε λοιπόν μαζί να οδηγήσουμε την περιφέρεια σε ένα καλύτερο μέλλον. Και επιλέγουμε τον καλύτερο. Επιλέγουμε Γιάννη Σγουρό. Στην τοπική αυτοδιοίκηση έχουμε ανάγκη από ικανούς ανθρώπους. Δεν θέλουμε άλλους περαστικούς. Η τοπική αυτοδιοίκηση θέλει πρωτίστως μεράκι και το μεράκι δεν επιβάλλεται. Στις εκλογές του Μαΐου θα είμαι υποψήφια Περιφερειακή Σύμβουλος Ανατολικής Αττικής με το συνδυασμό Αττική μόνο με έργο. Με επικεφαλής Περιφερειάρχη τον Γιάννη Σγουρό.